ανύψωσε οριστικά την αξιοπρέπεια του ανθρώπου, για την οποία πολύς ο λόγος στην εποχή μας. Την αξιοπρέπεια που την καταρακώνουν η αδικία, η βία, το ψέμα, τα πάθη, η αμαρτία γενικά και την συντρίβει ο θάνατος. Όλα όσα εξουθενώνουν την ανθρώπινη αξιοπρέπεια τα νίκησε με την εκούσια αποδοχή του πάθους του και με την Ανάστασή του, ο Θεάνθρωπος Ιησούς. Για την ορθόδοξη αντίληψη, αξιοπρεπής άνθρωπος δεν είναι ο καλοβολωμένος αστός, αλλά ο δίκαιος, ο έντιμος, ο αληθινός. Αυτός που με έμπρακτη κοινωνική αλληλεγγύη αντιστέκεται στα κακώς κείμενα της κοινωνίας μας. Στον θρησκευτικό φανατισμό, στις δυνάμεις της αδικίας και της διαφθοράς. Αδελφοί μου, κατά την εφρόσινη ημέρα του Πάσχα, η Εκκλησία μας καλεί να συνειδητοποιήσουμε ότι η αξιοπρέπεια είναι κυρίως εσωτερική υπόθεση, θεμελιωμένη στο κατ' Θεού. Μας καλεί να την βιώσουμε ως θεόσδοτο δώρο, με μια αναστάσιμη εμπειρία, εξαγνισμένη μέσα στον πόνο του Σταυρού. Συγχρόνως μας εμπνέει για να αγωνιζόμαστε για την αξιοπρέπεια των δοκιμαζομένων συνανθρώπων μας και των αδικουμένων λαών. Η αμεσάσιμη βεβαιότητα χαρίζει την αξιοπρέπεια του πιστού χριστιανού μια ιδιαίτερη πνοή και δυναμική. Ενισχύει την αυτοσυνειδησία μας μέσα σε φως πασχαλινό. Χριστός Ανέστη.